η απαρχή του τέλους μιας ένδοξης αυτοκρατορίας της Βυζαντινής. Η πόλη, το όνειρο κάθε Έλληνα, το άρθος του Βυζαντίου Κωνσταντινούπολη πέφτει στα χέρια των βαρβάρων. Στο χρόνο ανεβαίνει ένας υποπαθής, φιλόδοξος και αδίστακτος δικτάτορας, ο Σουλεϊμάν, ο μεγαλοπρεπής, τον οποίο την καλωσορίζουμε. Ένα χειροκρότημα. Οπότε τι θα κάνατε? Εγώ λοιπόν, ο Σουλεϊμάν, ο μεγαλοπρεπής, είμαι εδώ. Απολαύστε με! Ο Σουλεϊμάν κάθισε βέβαια στο θρόνο του Βυζαντίου, αλλά δίπλα στον θρόνο ήθελε συντροφιά. Και βεβαίως είχε τις τρεις σκλάβες που προαναφέραμε, τη Βελούδο, την Κατέβο και την Ασίμο, που τις ονόμασε σε Φιρουζέ, Χουρέμ και Αϊσέ, τις οποίες φωνάζει σε λίγο και να έρθουν να του κάνουν λίγο αέρα. Μα πού είναι εκείνη η σκλάβα που με μεγάλωσε, η Φιρουζέ, η Ελληνίδα, που ο προπάπους μου, ο Σουλεϊμάν, ο απρεπής, την είχε πάρει στο χαρέμι του σκλάβου. Και μετά φυσικά την κληρονόμησε ο παππούς μου, ο Σουλεϊμάν, ο μικροπρεπής. Και στη συνέχεια φυσικά ο πατέρας μου, ο Σουλεϊμάν, ο μεγαλομπεκρής. Και τώρα εγώ, ο Σουλτάνος που κατάφερα αυτό το σύμβολο του Βυζαντίου να το πατάξω και να το κάνω δικό μου, αυτή τη μεγάλη αυτοκρατορία, την κληρονόμησα εγώ και με μεγάλωσα από τόσο δά, το πιο όμορφο μωρό. Πού είναι η Φιρουζέ? Φιρουζέ! Έλα μέσα! Κάντε άρχιση να περάσει η κυρία, η κουβερνάντα μου. Κάτσε εδώ. Θεία, χτύπα καμία μύγα που κάθεται πάνω στο πανέμορφο κορμί μου. Σιγά. Είπα και αυτή που έκατσε πάνω στο χέρι. Σιγά! Είναι το θεϊκό χέρι. Και πού είναι και οι άλλες, έχω άλλες δύο σκλάβες. Είναι η Αϊσέ και η Χιουρέμ. Αϊσέ, Χιουρέμ, ελάτε μέσα. Ελάτε μέσα, λουλούδια και ταμπούρ. Είστε από εδώ. Νιώθω ευλογημένος από τον Αλλάχ να σας βλέπω. Τι ωραία μάτια είναι αυτά. Πεταριστά. Τύρο, μαλλί, σαν το στάχι. Και εσύ, οπτασία μου τροφαντή, με τις τρομερές σου καμπίνες και την τρομερή σου ομορφιά. Κάντε μου αέρα, σκλάβες μου, κάντε μου αέρα. Όσο θα παίρνω τον υπνάκο μου, γιατί κουράστηκα πολύ. Πίσω όμως από αυτή την ωραία εικόνα κατά τα άλλα, κρυβόταν μια μεγάλη συνωμοσία. Γιατί η Χιουρέμ, η Φιρουζέ και η Αϊσέ, δηλαδή η πρώην Βελούδο, Κατέβο και Ασίμο, θέλανε να εφαρμόσουν ένα πονηρό σχέδιο. Ο πονηρός Σουλτάνος έφτιαξε ένα νόμο, ο οποίος προέβλεπε ότι αυτός που θα τον κάνει να σηκωθεί έστω για ένα λεπτό από τον θρόνο και θα καθίσει ο ίδιος σε αυτόν τον θρόνο, γίνεται βασιλιάς και απελευθερώνει τον λαό του. Γι' αυτό και τρεις κακόμενες Ελληνίδες, πίσω από αυτόν τον αέρα και πανάζια στο Σουλεϊμάν, έκρυβαν μια συνωμοσία. Ήθελαν σώμη και καλά να τον κάνουν να σηκωθεί από τον θρόνο. Για να δούμε, να τα καταφέρουν. Πρώτη είχε μια φαϊνή ιδέα η Χιουρέμ. Γυναίκες, Αϊσέ, κάτι πρέπει να κάνουμε. Κάτι πρέπει να σκαρφιστούμε. Να τον σηκώσουμε από εδώ στην καρέκλα του. Να μείνει ο θρόνος αδιανός για μας. Θα του πούμε τάχατες ότι είναι ωραίος καιρός, θα βγει έξω στη λιακάδα στο μπαλκόνι, να δει τα λουλούδια τα πουλάκια και να προλάβουμε εμείς να καθίσουμε. Πολύ καλή ιδέα. Σκλαβιά, χρόνια, κάτι περιμένουν οι Έλληνες από εμάς. Πρέπει να το προσπαθήσουμε. Οπωσδήποτε, οπωσδήποτε, Χουρέμ.
Έλα, κάντο, αφού είχες την ιδέα ξύπνα τον. Μα κάντε κάτι κι εσείς, όλα εγώ θα τα κάνω. Όχι, εγώ φοβάμαι, τον φοβάμαι πολύ, μην με αποκεφαλίσει. Να το πούμε στη Φιρουζέ, που τον μεγάλωσε. Έλα, κάτι μου. Έλα, κάνε. Εσένα σε ακούει. Όχι. Αν σου δώσουμε το χρόνο, θα το σκεφτώ. Άντε! Θα το σκεφτώ. Άντε, παλικάρι μου. Σήκω, καμάρι μου. Σήκω. Θα σηκωθείς. Ποιος τολμάει να χτυπάει το θεϊκό μου χέρι? Ποιος? Μηχάνουσα, έφτες άντρα. Εντάξει, θεία μου, γιατί παράς, τι θέλεις? Μεταλλιότατε. Ορίστε. Ελάτε. Μήνας Μάρτης είναι, ηλιόλουστη η πόλη. Τα λουλούδια αντίσανε, τα πουλάκια και λαϊδούν. Τα κουτέ, τσιου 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 τσιου. Ελάτε. Ελάτε να το δώσετε. Α, έχεις δίκιο. Ναι. Η ιδέα και μόνο στο να στέκεται το καλασχηματισμένο μου κορμί μπροστά στον ήλιο είναι πραγματικά πάρα πολύ δηλαστική. Ας πάμε μια βόλτα. Μια βόλτα δεν κάνει κακό. Πότε δεν κάνει κακό. Ακολουθήστε με που στέλνεις κλάδες. Πάμε λοιπόν για μια βόλτα. Όχι! Ανόητες ελληνοπούλες. Καθίστε κάτω. Νομίζετε... Κάτσε κάτω, ανόητο. Κάτσε κάτω. Νομίζετε ότι θα ξεγελάσετε εμένα, το Σουλεϊμάν, το μεγαλοπρεπή? Αν ήταν ο Σουλεϊμάν, ο μικροπρεπής θα την είχε πατήσει. Αλλά όχι εγώ. Ανόητες, μην το ξανατολμήσει. Όχι. Αφήστε με να κοιμηθώ. Η πρώτη απόπειρα λοιπόν της Κουρέλας είναι καταδικασμένη σε αποτυχία. Και η Αϊσέ σκέφτεται κάτι άλλο. Κάτι που έχει σχέση με την υγεία του Σουλτάνου. Κάτι που λένε οι γιατροί. Το περπάτημα κάνει καλό. Για να δούμε θα πετύχει η δεύτερη απόπειρα. Λοιπόν, Κουρέμ, σκέφτηκα κάτι άλλο πιο δραστικό. Γιατί το πρώτο πέτυχε. Λοιπόν, τάχα μου, σιγά μην νοιαζόμαστε για την υγεία του. Θα του πούμε να σηκωθεί από το θρόνο του, να ξεπιαστεί, γιατί το λένε και οι γιατροί. Ότι όποιος κάθεται πολύ πιάνεται. Εσύ τι λες, είναι καλή ιδέα? Είμαι σύμφωνη. Πρέπει, έτσι. Λοιπόν, πέστε το σε παρακαλώ εσύ, γιατί φοβάμαι. Δεν μπορώ, βρε παιδιά, θα μ' αποκεφαλίσει. Δεν μπορώ. Πες το εσύ. Δική μου ήταν η ιδέα. Τότε να το πούμε στη Φιρουζέ. Έλα, Φιρουζέ. Φιρουζέ, παρακαλούμε. Έλα, καλή μου, σε παρακαλούμε. Πες το χρόνο. Δικός σου. Θα το σκεφτεί. Μπορεί. Δεν ξέρω, το σκέφτομαι. Ξύπνα το. Ξύπνα, παιδί μου, σήκω. Σήκω, καμάρι μου, σήκω. Καλό πιδάκι δεν είναι. Άντε, μεγάλο. Άντε, σήκω. Θεία, δεν είπαμε. Καλό, σε παίρνουμε το αυτό και θα κλείσει. Σήκω. Καλά, να σηκωθώ γιατί όμως? Μεγαλειότατε. Μεγαλειότατε. Πρέπει να σηκωθείτε. Οι γιατροί λένε δεν κάνει να κάθεστε πολύ στο θρόνο. Πρέπει να ξεπιαστείτε. Να περπατήσετε, να ξεμουδιάσετε. Τι είπες, θεία? Να ξεμουδιάσετε. Πόσο, άντε, σήκω. Πώς? Ναι. Τα πανέμορφα οπίστια μου έχουν μουδιάσει. Μια βόλτα θα μου έκανε καλό. Ας πάμε όλοι μια βόλτα έξω. Να ξεπιαστώ λιγάκι. Πολύ δουλειά. Πάμε μια βόλτα λοιπόν. Πάμε έξω μια βόλτα. Ανόητες Ελληνοπούλες. Ανόητες. Μας παραξηγήσατε. Καθίστε κάτω. Δεν φτάνει που ο λαός μου έχει τραβήξει τόσα από το λαό σας που μας έχετε ξεκληρίσει σε κάθε μάχη. Κάντε ησυχία. Μην ξανατορμήσετε να με ξεγελάσετε. Μην ξεχνάτε ότι είμαι ο πιο έξυπνος από όλους τους Σουλτάνους. Ο Σουλεϊμάν, ο μεγαλοπρεπής. Ας κοιμηθώ τώρα. Κάντε μου αέρα. Ησυχία. Μην κλείσετε. Πήγε λοιπόν χαμένη και η δεύτερη απόπειρα. Η Αϊσέ όμως, πανούρα καθώς ήταν, η Ασίμο, κατά την ελληνική της απόδοση, σκέφτεται κάτι άλλο. Σκέφτεται να εκμεταλλευτεί το θρησκευτικό συναίσθημα του Σουλτάνου, αφού ήταν φανατικός μουσουλμάνος. Για να δούμε. Λοιπόν, Κουρέμ, ξέρεις τι σκέφτηκα, Αυτό πρέπει να πιάσει, δεν γίνεται αλλιώς.
Λοιπόν, ξέρω ότι είναι πολύ φανατικός μουσουλμάνος και θα του πούμε ότι είναι η ώρα της προσευχής προς τον Αλλά. Αυτό μπορεί να τον κάνει να σηκωθεί από το θρόνο. Τι λες, να του το πούμε? Ναι. Πρέπει. Μπράβο. Λοιπόν, έλα, ξεκίνα, ξύπνα τον. Πάλι. Άντε, με αποκεφαλής στο στόμα. Άντε, άντρα μου, σήκω. Έλα, θα το πεις, έλα, Φιρουζέ. Έλα. Άντε, σήκω. Έλα, θα πάρεις το θρόνο. Άντε, τελείωνε. Άντε. Θεία, μην φωνάζετε στα αυτή. Καλό, αν θα τρέψω τώρα. Τώρα θα τρέψω. Εξοχότατε! Είναι η ώρα της προσευχής σας προς τον Η ώρα της προσευχής? Όση ώρα θυμάμαι? Είναι περασμένη ώρα! Αμάν, πρέπει να πάμε όλοι. Ελάτε και σελίδες μου. Ελάτε, να πάμε όλοι μαζί. Πάμε όλοι μαζί. Στην Αλλάχ να προσευχηθούμε για να... Κάντε κάτι όλοι! Κανείς δεν κάθεται στον θρόνο αυτό εκτός από μένα. Το Σουλεϊμάν το μεγαλοπρεπή. Το είπαμε αυτό. Μόνο εσύ. Και γιατί πάτε να με ξεγελάσετε? Όχι, ποτέ. Την επόμενη φορά θα σας κόψω το κεφάλι. Όχι, Σουλτάνη. Αφήστε με επιτέλους να πάρω τον υπνάκο. Θέλουμε το καλό σου. Θεία, μύθες, δεσποσίνες, αέρα. Και βεβαίως, μετά την τρίτη απόφυρα, οι τρεις Ελληνίδες σκλάβες άρχισαν να πεπίζονται. Μέχρι που η Χουρέμ σκαρφίστηκε κάτι που έμενε να επιφέρει το άδοξο τέλος του Σουλεϊμάν στον θρόνο. Γυναίκες το βρήκα. Πώς δεν το σκεφτήκαμε τόσο καιρό. Αυτός είναι εγωπαθής. Του αρέσει να πιτικινιέται. Λοιπόν, θα του πούμε ότι τάχατες ήρθαν οι κάμερες να το δείξουν στα κανάλια οι δημοσιογράφοι. Οπότε, να έρθει, γιατί θα το βάλουν και πρωταγωνιστή σε σύριαλ τουρκικό, που εμείς οι Έλληνες τα βλέπουμε. Ρε, αλλά ο Ζώνας έτσι όπως είναι θα ξυπνήσει. Θα ξυπνήσει. Λοιπόν, φτάνει πια η σκλαβιά και μόλις ελευθερωθεί ο χρόνος, πάμε και καθόμαστε εμείς. Ξυπνήστε. Όχι, αποκλείεται, φοβάμαι. Όλα εγώ θα τα κάνω εδώ. Όχι, πρέπει να το πούμε πάλι στη Φιρουζέ, δεν γίνεται αλλιώς. Πάλι λίγο. Ο χρόνος σε περιμένει, Φιρουζέ. Τόσο χρόνος, Όλο δικός μου, τέλος τίποτα. Όχι. Ξυγελάκι. Τόσο χρόνος. Θα δούμε τώρα, να το σκεφτώ καλά. Άντε, σήκω. Σήκω καλό παιδάκι. Σήκω που είσαι καλό παιδάκι, σ' αγαπάω εγώ. Σήκω που είσαι άντρα. Άντε, το καλό. Μιλάω με το καλό, δεν μιλάω με το άγριο. Άντε, μην αντρέψω. Άντε, τελείωσε. Τι είναι πάλι, Θεία, γιατί με ξυπνάς συνέχεια? Καναλιότατε, που ξέρει λέξεις. Τι θέλετε Έτσι πάλι? είναι οι κάμερες. Οι δημοσιογράφοι, τα κανάλια. Οι κάμερες! Δημοσιογράφοι, κανάλια, εμένα! Και τι ψιθυρίζετε? Τι ψιθυρίζετε? Ότι είστε όμορφος, Καλά, αυτός. θα σας βάλουν πρωταγωνιστή σε τουρκικό σύριαλ. Που εμείς οι Ελληνίδες ξετρελνόμαστε. Αυτό πραγματικά είναι αλήθεια. Δεν έχω ξαναδεί ένα τόσο πραγματικά τέτοιο λαό, ο οποίος βλέπει πιο πολύ τουρκικά παρά τα ελληνικά. Πραγματικά, δεν το καταλαβαίνω. Σίγουρα θα με λατρέψουν, αλλά πονηρές ρωμιές. Μήπως θέλετε να με σηκώσετε για να κάτσετε στον χρόνο? Μήπως, γιατί στο φινάλε, γιατί δεν έρχονται εδώ πέρα οι κάμερες και τα κανάλια. Καλέ, πώς έρχονται οι κάμερες εδώ? Πρέπει να μείνει στον κήπο, Ωραία, στο φως, στο πράσινο. Να λάμψει η μορφή σας. Για σόξου μπορεί να τσιμπαρέσει. Το ίδιο το λιπάδι σου μέσα από το έξω. Αυτό είναι αλήθεια. Το πανικό του κορμί μου θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, Ελευθεράκη, είμαι καλός. Ωραία. Ο πρωταγωνιστής θα με λατρέψουν σίγουρα. Έρχομαι λοιπόν θαυμαστές μου. Έρχεστε θαυμαστές τηλεόρασης. Είμαι εδώ. Ο Σουλεϊμάν, ο μεγαλοπρεπής. Και τα πράγματα άλλαξαν. Ο Σουλεϊμάν έφτασε στον θρόνο του και οι τρεις Ελληνίδες, με επικεφαλής την Κατέγκο, κάθισαν στον θρόνο. Άρχισαν να διαφαντεύουν μια ολάκερη αυτοκρατορία. Όμως, αυτή η ευκαιριά τους έμελε να δηλητηριαστεί πολύ σύντομα από τον προαιώνιο εχθρό του γένους των Πανελλήνων, τη διχόνοια, την πρωτοκαθεδρία, και αν θα καθίσει στον θρόνο. Και έτσι σε λίγο η φιλία αρχίζει να γίνεται
λυκοφιλία. Καλά, ωραία. Δεν σηκώνεσαι λίγο να κάτσουμε κι εμείς. Φιρουζέ, για μένα θα σηκωθείς όμως. Γιατί τι είσαι. Γιατί πήγες εδώ πέρα. Είσαι εσύ εδώ πέρα, γεράδο. Εγώ είμαι πιο ομορφότερη όμως. Δεν είναι αλήθεια. Δεν μπορεί να είσαι πιο ωραία. Έλα κάτι μου. Έλα κάτι μου. Σήκω να καθίσουμε κι εμείς. Έλα καλή μου. Έλα, θα σηκωθείς. Έλα. Οι προσπάθειες εξελίσσονται σε ένα καμπλά, πότε να κάθεται η μία, πότε να κάθεται η άλλη, πότε να στρέφονται τα πακαπτήσει, ένα μαϊδό το άπλευμα, λίγο σκοτώσουμε τη Φιρουζέ να βαράει τις άλλες δύο. Αφού περάσαν πολλά χρόνια στο τομού και τη Χόνιας, να ακουστεί την 21η Απριλίου 1967 η φωνή ενός στρατιωτικού. Προσοχή! Πώς δεν τσακώνεστε για το ποια θα αναλάβεις την Παιδάκια, κάτε όλοι στην άκρη. Όχι. Όχι! Την εξουσία από εδώ και μπρος την αναλαμβάνει ο στρατός. Κάνε άκρη! Καθίστε! Εσύ! Η μεγαλύτερη εδώ πέρα. Σκότωνε καμιά μίγα πάνω. Και εσείς οι δύο. Πιο απαλά. Κάντε μου αέρα! Και έτσι οι δυστυχισμένες σκλάβες από βασίλισσες έμενε να γίνονται και πάλι σκλάβες. Όμως, δυστυχώς ή ευτυχώς ο μαρτύριό τους δεν κράτησε πολλά χρόνια. Μόνο 7. Και λέμε ευτυχώς γιατί το 1974 ο Σουλεϊμάν ο Μεγαλοπρεπής επανέρχεται και αρπάζει με τη βία τη μισή Κύπρο. Και ύστερα από αυτό οι 3 σκλάβες θεωρούν υπέτειο τον αξιωματικό που κάθισε σε αυτό το δοξασμένο θρόνο και τον κυριολεκτικά τον βγάζουν έξω με τις κλωτσιές. Να με την πατήσω. Δεν ξανακάθισαν μονιασμένες για λίγο στο θρόνο, με την πρωτοκαθεδρία βέβαια στην αρχαιότερη, τη Φιρουζέ, τι κατέβουν δηλαδή. Όμως δεν περάσαν τα πρώτα χρόνια της μεταπολίτευσης, οπότε συνέβη κάτι συμπτωματικό και συγκλονιστικό. Οι 3 αυτές κυρίες έτυχε να φέρουν στον κόσμο κάποιους απογόνους. 3 κυρίες, 3 οικογένειες κυβέρνησαν την Ελλάδα από το 1974 μέχρι τα τελευταία χρόνια. Η μια με κάποιον Εβραία, η άλλη με κάποιον Κώστα, η άλλη με κάποιον Κωστάκη και ούτω καθεξής. Και βεβαίως η εξουσία μπαίνανε από τα χέρια του ενός στον άλλον και πάντοτε με αυτό το πνεύμα του ποιος θα καθίσει πρώτος στην καρέκλα και της αλληλοφαγωμάρας μέχρι και σήμερα, και έτσι άρχισε η πρώτη τριγμή. Γεια σήκω πάνω, πολύ δεν κάθεσαι στο χρόνο. Έλα, σήκω, σήκω καλή μου, σήκω. Λίγο και εμείς, και εμείς κάτσαμε, και εμείς κάτσαμε. Έλα, καλή μου, έλα. Και αρχίζει πάλι μια νέα κούρσα. Αλληλοφαγωμάρας, σκοτωμού, λιγοσκοτώσεων της κατεύθυνσης. Το μακροκράτημα να σηκώνεται μία μέχρι που ακούσετε μία φωνή κάπου από την Δυτική Ευρώπη να σταματάει αυτό το καυγά. Δυνατά.
έτσι για μια ακόμα φορά η ιστορία επαναλαμβάνεται και η καημένη κατέβω εξαντλημένη πια μαζί με την Αϊσέ και την Βελούδο βρέθηκαν και πάλι να κάνουν αέρα, προσπαθώντας να ξεπληρώσουν το χρέος τους στην κυρία Άγγελα που ήταν από το εξωτερικό. Η ιστορία λοιπόν επαναλαμβάνεται και βεβαίως στο χέρι μας είναι να μην την αφήσουμε να επαναληφθεί ποτέ ξανά.